Δύο παιδιά, χρόνια, τα λέει το ποίημα όμως, μην τα λέω εγώ, προσωπικό. Επειδή η ζωή μας μοιάζει να φυρένει μέρα τη μέρα, δεν θα πει πως η ζωή δεν αξίζει τον κόπο. Επειδή σ' αγάπησα και σ' αγαπώ ακόμη, και ας μην είναι όπως παλιά, δεν θα πει πως πέθανε η αγάπη. Κουράστηκε ίσως, σαν κάθε τύπο ανασένει. Επειδή περνάς δύσκολες μέρες κειμένοι σε χαρτιά και κρεμούς που δεν κλείνουν, κι εγώ πηδάω τις νύχτες επί κοντό λαχανιάζοντας, δεν θα πει πως δεν έχουμε μοίρα στον ήλιο. Έχουμε τη δική μας μοίρα. Επειδή πότε είσαι άνθρωπος και πότε πουλί, φέρνεις στο σπίτι μας ψωμάκια μικρά της αποδημίας και ελπίζουν τα παιδιά μας σε καλύτερες μέρες. Επειδή λες όχι και ναι και ύστερα όχι και δεν παρεθείσαι, ντρέπουνε για τα ίσως, τα μπορεί τα δικά μου, μα δεν αλλάζω όπως δεν αλλάζεις κι εσύ. Αν αλλάζαμε θα είμαστε πάλι δυο άγνωστοι και θα αρχίζαμε από το α. Τώρα ξέρουμε πού πονάς, πού σωπαίνω, πότε γίνεται παύση, διακοπή αίματος και κρυώνουν τα σώματα, ώσπου μυστικό δυναμό να φορτίσει πάλι τα μέλη με δύναμη, κέλξη και δέρμα ζεστό. Επειδή είναι δύσκολο να αγαπάς και δυσκολότερο να αγαπάς τον ίδιο άνθρωπο για καιρό, κάνοντας σχέδια και παιδιά και καυγάδες, εκδρομές, έρωτα, χρέη και αρρώστιες, Χριστούγεννα, Κυριακές και Δευτέρες, νόστιμα φαγητά και καμένα, θέλοντας ο καθένας να είναι ο άλλος γεφύρι και δέντρο και πηγή κατά τις περιστάσεις ή και όλα μαζί στην ανάγκη, δεν θα πει πως εγώ δεν μπορώ να γίνω κάτι από αυτά ή και όλα μαζί. Κι αν είναι να περάσω μια ζωή στη σκλαβιά, έτσι κι αλλιώς, ας είμαι, λέω, σκλάβος της αγάπης.